Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε πήγα μια μικρή εκδρομή στην Κολονία. Τέλεια πόλη, αν επισκεφτείς Γερμανία, να πας να δεις. Πέρασα όμως έξω από το μαγαζί της Teufel και μιας και που τον τελευταίο καιρό ήμουνα λίγο στο ψάξιμο να αντικαταστήσω τα ηχεία που έχω για το γραφείο τέλος πάντων, είπα να μπω μόνο να δω. Όπως καταλαβαίνεις δεν έμεινα μόνο στο κοίταγμα, αλλά τελικά αγόρασα και κάτι. Αυτό ήταν το Soundbar Signbar One. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μαζί το unboxing, θα σου πω γιατί τελικά κατέληξα να αγοράσω το συγκεκριμένο soundbar, θετικά αλλά και αρνητικά, και αν τελικά ίσως είναι κάτι που θα βολέψει και σένα. Είμαι η Άρτεμις. Καλή διασκέδαση. Γεια σου και καλώς ήρθες. Φυσικά όταν κόβω βίντεο χρησιμοποιώ ακουστικά με καλώδιο, αλλά είναι φορές που θες να ακούσεις γενικά λίγο διαφορετικά. Όπως και να έχει, ήμουνα στο ψάξιμο για καινούργιο ηχοσύστημα. Σκεφτόμουν να πάρω τα Ultima, εξίσου από την Teufel, γενικά και τους και κάποιες άλλες μάρκες, αλλά ήξερα ότι η Teufel έχει τα Ultima, βγαίνουν σε 20, 40 και διάφορα. Νομίζω είναι όσο πάει όλο και πιο μεγάλα ηχεία. Ήθελα κάτι σχετικά μικρό που να κάνει τη δουλειά. Τα είχα δει και σε άλλους YouTuber και πίστευα ότι ήταν αρκετά καλά ηχεία και σκεφτόμουν, αφού περνάω έξω από το μαγαζί, να πάω να τα δω, να τα ακούσω, να δω αν είναι για μένα και ίσως να τα αγοράσω. Παίρνοντας λοιπόν μέσα στο κατάστημα, τους είπα ότι ενδιαφέρομαι να αγοράσω ηχεία που να έχουν γενικά έναν flat ήχο καθώς κόβω βίντεο. Και ο πολιτής στο μαγαζί με πήγε κατευθείαν στο Cine One και μου είπε μάλιστα ότι τότε το είχε κατασκευάσει η Teufel σε συνεργασία με κάποιους influencer για το συγκεκριμένο σκοπό, δηλαδή γιατί ήθελαν να κόβουν βίντεο και για να έχεις ένα πιο flat ήχο. Τον ρώτησα και για τα Ultima και μου είπε ναι, μπορούμε να τα κοιτάξουμε και τα Ultima, αλλά για αυτό που το θέλεις εσύ θα σου έλεγα να αγοράσεις κάτι άλλο. Και μόνο που μου το είπε αυτό, βασικά τον πίστεψα, γιατί αν ήθελε να μου πουλήσει κάτι και να βγάλει περισσότερα χρήματα ή να πάρει περισσότερα bonus, δεν ξέρω πώς πάνε αυτά, θα μου το πουλήσει κατευθείαν. Από τη στιγμή που δεν έκανε κάτι τέτοιο, παρόλο που έδειξε εγώ ενδιαφέρον, θεωρώ ότι μου πούλησε το καλύτερο που χρειαζόμουν. Έτσι λοιπόν, φυσικά το αγόρασα, υπήρχε μια μικρή έκπτωση, γενικώς βγαίνουν χωρίς την έκπτωση νομίζω γύρω στα 250 ευρώ. Όταν ανοίγουμε λοιπόν το κουτί, στη συσκευασία έχουμε ένα μικρό κουτάκι με accessories, όπως γράφει πάνω, με αξεσουάρ, όπου μέσα βρίσκεται το τηλεχειριστήριο, το καλώδιο για να συνδέσεις το soundbar στην πρίζα, μπαταρίες και φυσικά η υποχρεωτική χαρτούρα. Και φυσικά το soundbar. Το soundbar, το οποίο όσον αφορά το design είναι αρκετά ωραίο, μικρό, βγαίνει σε μαύρο και σε λευκό χρώμα. Το λευκό είναι αρκετά ωραίο, θεώρησα όμως ότι το μαύρο τέριαζε καλύτερα στα περιφερικά που ήδη έχω. Ένα μικρό αρνητικό εδώ πέρα τώρα, γενικά αφήνει πολύ γρήγορα δαχτυλιές. Δεν ξέρω αν ισχύει το ίδιο και για το λευκό χρώμα ή εάν θα μπορείς να δεις τις δαχτυλιές πάνω στο λευκό. Το μαύρο πάντως ήταν αρκετά ευαίσθητο. Το συγκεκριμένο soundbar τώρα έχει ένα σύστημα 4 ηχείων. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, ο τόνος του είναι σχετικά flat, το μπάσο είναι καλό, βαθύ, αλλά χωρίς να υπερισχύει τους υπόλοιπους τόνους. Στο τηλεχειριστήριο θα δούμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε σε 3 διαφορετικά mode, στο movie, στο music και στο voice. Φυσικά όταν μιλάς για τον ήχο, για να περιγράψεις έναν ήχο, είναι λίγο περίεργο και πολύπλοκο. Θα συνιστούσα όπως πάντα, εάν σου δοθεί ευκαιρία, απλά να πας να το ακούσεις. Μπορείς επίσης να το παραγγείλεις και αν δεν σου αρέσει μπορείς να το επιστρέψεις πίσω. Είτε από την ιστοσελίδα της Teufel, είναι η γερμανική ιστοσελίδα, αλλά θα ψάξω να βρω και στο γερμανικό Amazon, όπου μπορείς να παραγγείλεις και όπως είπα, αν δεν σου αρέσει μπορείς χωρίς
έξτρα κόστος να το στείλεις πίσω. Από την πίσω πλευρά του soundbar βρίσκονται όλες οι υποδοχές, όπου και έτσι μπορείς να συνδέσεις με τη τηλεόραση, τον υπολογιστή ή το laptop, αλλά και φυσικά με κάποια κονσόλα. HDMI, AUX, USB 2 και φυσικά στην πίσω πλευρά βρίσκονται και άλλα πράγματα όπως η υποδοχή για το ρεύμα, αλλά και ένα κουμπί που εάν το πατήσεις μπορεί να συνδεθεί με ένα woofer χωρίς καλώδιο. Ναι, γιατί βγαίνει και στην Plus έκδοση, όπου μπορείς να το αγοράσεις με ένα subwoofer. Η διαφορά δεν είναι μεγάλη, νομίζω γύρω στα 70 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Εάν είσαι κάποιος που ψάχνεις κάτι τέτοιο, πιστεύω η συγκεκριμένη λύση είναι αρκετά καλή. Τώρα, εγώ δεν έχω την έκδοση με το γουφεράκι, έχω μόνο το απλό soundbar, το οποίο το δοκίμασα φυσικά και στην τηλεόραση και έβαλα και το mode movie και το αποτέλεσμα ήταν αρκετά καλό. Και επίσης, καθώς έχει την HDMI υποδοχή, μπορείς με το κατάλληλο καλώδιο να χρησιμοποιήσεις μόνο το ένα τηλεχειριστήριο για την οθόνη, για την τηλεόρασή σου, αλλά και για το soundbar. Δεν χρειάζεται δηλαδή να χρησιμοποιείς δύο τηλεχειριστήρια. Τώρα, υπάρχει επίσης ένας άλλος τρόπος να το συνδέσεις και αυτό είναι φυσικά με Bluetooth 5.1. Είτε στον υπολογιστή, είτε στο laptop, είτε ακόμη και στο κινητό, καθώς επίσης και υποστηρίζει Google Chromecast, δηλαδή μπορεί να βλέπεις ένα YouTube βίντεο, πατάς το σημαδάκι και αν έχεις ενεργοποιημένο το Bluetooth στο soundbar, μπορείς να το συνδέσεις και να βλέπεις από το iPhone για παράδειγμα, αλλά να ακούς από το soundbar. Τώρα για το τέλος, κάτι αρνητικό, δεν έχει να κάνει όμως με τον sound όσο έχει να κάνει με την συνδεσιμότητα. Δοκίμασα να συνδέσω το soundbar με το USB, με την USB θύρα. Πρώτον, δεν πρόκειται για USB-C θύρα και το soundbar έχει βγει εδώ και 2 χρόνια αν δεν κάνω λάθος. Για ποιο λόγο δεν χρησιμοποιούν USB-C δεν ξέρω. Όπως και να έχει, δοκίμασα να το κουμπώσω με την docking station, δεν λειτουργήσε. Δοκίμασα να το συνδέσω κατευθείαν στο MacBook, δεν λειτουργήσε και το μόνο που λειτουργεί είναι εάν βάλω το AUX καλώδιο είτε το Bluetooth. Αυτό, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το δικό μου soundbar, θα δοκιμάσω να μιλήσω με το service. Θα μου πεις ποια είναι τώρα η διαφορά. Από ό,τι φαίνεται το συγκεκριμένο soundbar έχει μέσα μια κάρτα ήχου και θα ήθελα απλά να δοκιμάσω αν υπάρχει κάποια αλλαγή στον ήχο όταν χρησιμοποιείς AUX ή όταν χρησιμοποιείς την USB θύρα. Αλλά ναι, κατά τα άλλα δεν βρήκα κάτι άλλο αρνητικό. Όπως είπα, ο ήχος ήταν αυτό που χρειαζόμουν, ειδικά για ένα μικρό δωμάτιο όπως είναι το υπνοδωμάτιό μου, όπου βρίσκεται και το συγκεκριμένο σετάκι. Είναι, θα έλεγα, ιδανικό. Όπως είπα, το δοκίμασα και στην τηλεόραση για να δω ταινία. Φυσικά δεν ήταν τόσο καλό όσο ήταν το σύστημα που έχω, το home cinema που έχω, αλλά πρέπει να πω ότι για ένα τόσο μικρό soundbar και σε αυτή την τιμή είναι απλά μια καλή αγορά και όπως είπα, εάν είσαι στο ψάξιμο για κάτι τέτοιο, είναι κάτι που θα σου έλεγα τουλάχιστον να πας να το κοιτάξεις. Εάν έχεις κάποιες απορίες, γράψεις μου κάτω στα σχόλια. Αν σου άρεσε το βίντεο μου, άφησε ένα like και μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι μου για να δεις και άλλα βίντεο από εμένα και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Ciao!